Σήμερα έχουμε ένα βίντεο καινούριο μετά από τόσο πολύ καιρό και σήμερα έχω αποφασίσει και πιστεύω θα... δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Έχω αποφασίσει να σας δείξω το locker μου. Ναι, θα σας δείξω όλο μου το locker. Έχω όλους τους παίκτες. Βασικά το account μου γενικώς θα σας δείξω το account μου. Πάμε να αρχίσουμε. Έχω 56.606 κύπελα. Το αγαπημένο μου παίχτης είναι ο Gray. Έχω όλα αυτά εδώ τα titles που βλέπετε. Έχω πάει Mythic στο παλιό 2 φορές, έχω αυτά, δεν έχω κάτι το ιδιαίτερο, αυτό είναι το account. Είμαι στην Club Infinitos, είναι πολύ καλή club και έχω πάρει το Brawl Pass Plus και τα λοιπά και τα λοιπά. Έχω αυτά τα coins, αυτά τα gems και αυτά τα blinks και 23.000 power points. Θα πάμε να δούμε τα skins που έχω στους παίκτες. Γενικώς θα τα δούμε όλα σήμερα. Ωραία. Ξεκινάμε Stellar Shelly, είναι το skin. Ξεκινάμε με τη Shelly. Έχω αρκετά skins σε κάποιους παίκτες. Ας πούμε στη Shelly έχω το Bandita, το PSG, το Classic, το Scott Buster και το Stellar Shelly. Λογικά αυτό το βίντεο θα βγει σε δύο parts. Έχω αυτά τα skins όπως είπα. Τι skin okay. Το αγαπημένο μου και αυτό που χρησιμοποιώ είναι το Stellar Shelly. Έχω Gadgets Are Power, Gears και το Hyper Charge της. Και πάμε... Κατά λάθος έγινε αυτό. Και πάμε στην Nita, στην οποία δεν παίζω, αλλά έχω πολλά skins. Έχω Panda, Koala, Whale Watch, Gummy Bear, Runner και Rain Bear Nita. Μ' άρεσε το Rain Bear, αλλά το αγαπημένο μου είναι το Runner Nita και σκέφτομαι σύντομα ή στο μέλλον να την ανεβάσω να πάρω το Hyper και είναι πάρα πολύ καλό. Μετά πάμε στο Gold, ο οποίος είναι ένας πολύ καλός παίχτης, πολύ skilled παίχτης. Έχω ένα Rockstar, Outlaw, Handsome, Sharktooth, Banana, Dark Angel, Astral Cold 3 και Astral Cold 5. Ναι. Έχω Gadgets Are Power, τα πάντα έχω στο Gold και μετά πάμε στον Bull. Στο Bull έχω Viking, Touchdown, Lane Breaker, Barbarian και Nose Raider Bull. Τον έχω Power 8 μόνο, δεν παίζω με Bull. Πάμε στον Brock, στον οποίο τα έχω όλα όπως βλέπετε πάλι. Έχω Star Power Gadget, Hyper Gears, τα πάντα. Έχω Beach Brock, Boombox, Old School, από τα πιο σπάνια skins. Zone Brock, ναι. Super Ranger, το Zone Brock είναι πάρα πολύ ωραίο skin. Και Deputy Brock, το αγαπημένο μου, και αυτό που χρησιμοποιώ είναι το Super Ranger Brock Blue Edition. Και μετά πάμε στον El Primo. Στον El Primo έχω το El Rudo, El Rey, El Dragon Verdoso, El Corazon, El Mayodromo και Van Primo. Έχει αρκετά σκηνάκια. Μου μένουν 4 skins που μπορείς να αγοράσεις με gems στον El Primo, ενώ δεν πολύ παίζω Primo, αλλά ναι, λίγο. Παίζω Primo, αλλά όχι συνέχεια, κάποιες φορές. Πάλι τα χόλα. Μετά πάμε στον Barley, που τον έχω κάνει πολύ ωραίο, παρόλο που δεν παίζω καθόλου με το main skin του. Έχω Golden Wizard Maple και Red Wizard Ballet. Αυτό που παίζω είναι το Maple Barley και είναι και το Unicorn Night Barley, το οποίο είναι ωραίο, αλλά δεν το έχω. Στον Poco έχω μόνο το Quit Playing Poco, τον έχω Power 10. Δεν έχω κάποιο Hyper, άμα το πάρω ποτέ ίσως τον ανεβάσω στο Power 11, γιατί το Hyper είναι πολύ καλό. Και μετά πάμε στη Ρόζα. Η Ρόζα νομίζω ήταν ένα από τα πρώτα μου Hyper στο παιχνίδι. Και έχω ένα σπάνιο skin, είναι σπάνιο, ναι, δεν το βλέπω και πολύ συχνά. Είναι το Brawl Pass skin της Ρόζα από τη Season 10. Το φάνηκε τα πρώτα μου Brawl Pass. Ναι, ήταν το πρώτο μου Brawl Pass. Και μετά πάμε στην Jessie. Στη Jessie έχω αυτά εδώ τα skins. Έχω Dragonite, Summer Shadow Knight, Red Dragon Jessie, σπάνιο skin. Υπάρχει νομίζω από το 21 ή το 20, δεν είμαι σίγουρος. Και το Doll Jessie, το αγαπημένο μου είναι το Dragon Knight Jessie, είναι πολύ ωραίο skin. Πάμε στον Mike, το Dynamite, δεν έχω το Hyper του, δεν μου το έχει πετάξει από κάποιο στάνιο, δεν θέλω και να το αγοράσω κιόλας. Spicy, Classic, πολύ σπάνιο. Dynasty, Decaying, Romantic και Oculus Dynamite 2.
Το 2, ναι. Το αγαπημένο μου είναι βεβαίως το Spicy. Το Spicy, είναι ωραίο skin, είναι πολύ ωραίο skin. Πάμε στον Τίκο, ο οποίος επίσης μου αρέσει σαν παίκτης, είναι σπαστικός και ο fan του play άμα τον παίζεις εσύ, άμα τον έχει ο αντίπαλος είναι ό,τι πιο σπαστικό, εκτός άμα τον έχεις εσύ και εσύ γίνεται τόσο σπαστικός μετά. Δεν το μείνω, απλώς είναι ωραίος παίκτης άμα τον έχει. Πήγαμε στον 8-bit, τον οποίο επίσης έχω hyper τα πάντα όλα. Έχω το Antivirus 8-bit και το 8-bit Classic, το πήρα επειδή δεν ήθελα να έχω μόνο το 8-bit Classic, ήθελα να έχω και ένα ακόμη skin. Ήθελα να είχα άλλο ένα skin στον 8-bit, μετά πάμε στον Rico, το οποίο έχω το Sovereign Rico, είναι το γαμμένο μου skin power 10, άμα έχω ποτέ το hyper θα τον πάω, έχω το Guard, Chicken, Firefly Reloaded, Sovereign, Red Jacket, Rico, αυτά είναι τα skins που έχω στον Rico Tech. Πάμε στον Daryl όπως το λένε κάποιοι, εγώ Daryl νομίζω ότι είναι. Έχω μασκότ, Mega Box και ο Mega Box Daryl και Pop-Up Daryl. Αυτό είναι πιο σπάνιο και βασικά και τα δύο που full σπάνιο, πιο πολύ σπάνιο το Mega Box, όχι το Omega Box. Στην Penny έχω αυτά τα skins, έχω το Bunny Penny, Dark Bunny Penny, Trash Panda Penny και το Robo Penny, ωραία σκηνάκια και τα 4. Λίγο το Trash Panda με χαλάει, αλλά οκ. Πάμε στον Carol, στον οποίο έχω ένα ωραίο skin και νομίζω ότι δεν βγαίνει, είναι στο shop πάντα ή μπορείς να το αγοράσεις μόνο μια φορά το χρόνο. Δεν ξέρω. Θέλω σύντομα να πάρω αυτό το skin. Ναι, παίζω κροσορία. Ναι, το lag είναι ό,τι χειρότερο. Το lag είναι ό,τι χειρότερο. Φόρτωσα ένα Hogwarts. Πόσο ωραία είμαστε. Είμαστε κιόλας 7 λεπτά. Ωραία. Τέλεια, ωραία. Και δεν έχω δείξει καν το μισό μου. Τέλεια, και δεν έχω δείξει καν το μισό μου account. Στην Τζάκη έχω το Constructor και το Cuttlefish. Το Cuttlefish είναι ωραίο σκηνάκι. Rare. Super rare είναι για κάποιο λόγο. Πάμε στο Gas, έχω μόνο το Boy Scout Gas. Οκ, ωραίο σκηνάκι. I guess. Έχω ένα ωραίο σκηνάκι, έχω το Underworld, το Warrior και το Hobo. Νομίζω το έχω τύχει, είναι σίγουρα, εντάξει, το έχω τύχει σίγουρα, γιατί αυτό το σκηνό εγώ που δεν παίζω με πόσο είχαμε το αγόραζα. Πάμε στην EMZ, έχω μόνο το Mini Girl M's. Okay. Πάμε στο Stu. Έχω Superstar Wicked και Good Driver. Piper, έχω το Pink και το Flag Bearer. Όχι στην πει. Στην Πάμε έχω το Stonks, ναι, έχω το Stonks, δεν θυμάμαι πότε το έτυχα, και έχω και το Holiday και τα είναι ok σκηνάκια. Πάμε στον Frank έχω Caveman, DJ, Holiday Party, Parasol και Prehistoric Frank, το skin το οποίο θέλω είναι το Spirit Night, αλλά δεν ξέρω άμα το τύχω, ok, αλλά να το αγοράσω όχι, γιατί έχω ήδη skin στο Frank, άμα το τύχω, εντάξει το δέχομαι, είναι το καλύτερο του skin, μακράν, επειδή πολλά skins δεν το αγοράζω. Μπίμπι έχω αυτά. Μπι τώρα. Έχω Lady Neko, Arch Villain και Bee. Το αγαπημένο μου είναι το Arch Villain B. Είναι πολύ ωραίο. Snani έχω το Retro Sally και Bellnani. Το αγαπημένο μου που έχω είναι το Sally. Το αγαπημένο που δεν έχω είναι βεβαίως το Aris Nani. Με σκηνάρα. Bro, 9 λεπτά είναι. Οκ, θα κάνω μέχρι τον As. Ωραία, Quick Draw και Blackberry, εντάξει. Το Quick Draw βέβαια είναι πιο ωραίο. Griff, έχω αυτό και το Jackpot. Ναι. Αυτό είναι πολύ ωραίο και βγαίνει νομίζω μια φορά το χρόνο στο Lunar Year. Και λοιπόν, αυτό είναι το part 1 από το account μου. Στο επόμενο part θα κάνουμε μέχρι τον... δεν ξέρω, λογικά μέχρι τον Buster και θα είναι σε 3 parts. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, λογικά το δεύτερο part θα βγει αύριο. Αυτά από μένα, γεια σας.